επηρέασε τα πάντα. Μας επηρέασε όλους. Άμεσα ή έμεσα με τον καιρό. Σε μάνα, ηρέμησε! Γιατί? Γι' αυτό δεν το λέω για το αμάξι. Μικρέ, μόνο εσένα έχω. Άντε να πιούμε ένα-δυο ποτάκια, δηλαδή έχει με εμπιστοσύνη. Έλα, Τζουλία, καλημέρα. Ναι, μόλις πήρε ο κύριος Οδυσσέας Αποστόλου. Του έκλεισα ραντεβού το πρωί. Όταν έχεις χρήμα, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Το χρήμα είναι που κινεί τα πάντα σήμερα. Αυτή η δουλειά έχει πολλά λεφτά. Ο παπάς κάνουν ό,τι καλύτερο μπορεί και να μην μας ρίξει τίποτε. Λείπει μου η μάμα. Τι κάνουν για τούτον ο παπάς? Πάντα δουλειά! Πάντα! Εντάξει, έκαμε το πλήν να ηρεμήσει και να σου δω εμάς. Οκ, μωρό μου. Άρεσε μου τούτο. Ποιον? Το μωρό μου. Απλώς μερικές φορές κάνουμε λάθος επιλογές. Αλλά φροντίζουμε να τις διορθώνουμε. Πέρασα από τον αδελφό μου πριν και μου έδωσε κάτι ψηλά. Να τα επενδύσεις το Σάββατο. Ωραία λέξη. Για αυτούς εξάρτηση, για μας κέρδος. Και αν το άμα χτίσει υποψιά. Καλά, να το κάψουμε. Θα περάσουμε τέλεια. Να σπάσει ένας τρίχος.